Γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα και θα σας δείξω το αγαπημένο μου χόμπι, θα σας πω. Πριν έγινε ένα μπερδεματάκι, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Θα σας δείξω αυτό που έδειξα και πριν. Λοιπόν, είναι ένα μπλοκάκι με μακαρδόρους και έχει και ένα μονόκερο απ' έξω και γυαλίζει. Κοιτάξτε, περίμενε το κάτω εδώ. Κοιτάξτε πως το γυαλίζει. Τέλειο, Λοιπόν, θα σας δείξω τι έχει μέσα. Κοιτάξτε, εδώ έχει αυτοκόλλητα. Τέλεια, unicorn είναι. Πολύ όμορφα, έτσι. Και εδώ έχει ένα unicorn και ξεκινούσα να το βάψω. Έτσι λοιπόν. Και εδώ έχει ένα unicorn. Πάνω σε ένα ωραίο τόξο, μονόκερος δηλαδή είναι. Εδώ είναι μονόκερος γοργόνα. Και εδώ ένας άλλος μονόκερος που πρέπει να το βάψω, που δείχνει την εικόνα για να το κάνω. Κάποια άλλη φορά θα σας το δείξω. Εδώ είναι ένας άλλος μονόκερος που έχει κλείσει το ματάκι του και πρέπει να το κάνω πάλι. Θα σας δείξω πολλά. Και αυτός εδώ μονόκερος είναι που έχει μια πλεξούδα στα μαλλιά του, στο πλάι. Καμιά φορά και μάμα με κάνει πλεξούδα. Εδώ είναι ένα μονόκερο γατάκι. Εδώ είναι ένας άλλος μονόκερος. Κοιτάει. Και εδώ είναι ένας άλλος μονόκερος μικρούλης. Ένα τελευταίο. Και εδώ είναι γατούλα μονόκερος γοργόνα. Τελευταίο αυτό. Και εδώ είναι ένας άλλος μονόκερος με μια χέτη μακριά. Τώρα θα σας δείξω κάτι άλλο. Ένα λεπτάκι. Αυτό εδώ πέρα λέγεται κόλλα ξεκόλλα και είναι πολύ όμορφο. Θα σας δείξω. Έχει αυτό εδώ την κοπέλα που την κόλλας έτσι στο κόλλητα. Έχει αυτή εδώ την κοπέλα και αυτή εδώ την κοπέλα που μπορώ να τα χρωματίσω μετά. Αυτή την κοπέλα δεν τη χρωμάτισα και μάλλον πρέπει να τη ζωγραφίσω και αυτό εδώ που κρατάει στο χέρι της. Αυτή την κοπέλα όμως τη χρωμάτισα, αλλά αυτή όχι, δεν τη χρωμάτισα και έχει και ένα σκυλάκι. Αυτά εδώ τα γατάκια δεν τα χρωμάτισα. Αυτή τη χρωμάτισα όμως με το ζάκι της στη γατούλα που είναι, βγαίνει. Όλα λα, κάτι τέτοιο σημαίνει. Και εδώ είναι δύο φίλες μάλλον που τραβάει φωτογραφία. Αυτή δεν φορά την είχα κάνει πατητούρα, αλλά κάποια στιγμή θα τη χρωματίσω και αυτήν. Τώρα, εδώ πέρα πάμε στα αυτοκόλλητα. Φούξ, το φούξ είναι το αγαπημένο μου και αυτός ο φιόνος. Αλλά ο αγαπημένος φλόγος είναι αυτός εδώ τεράστιος. Αν τον μπορούσα να τον κάνω αληθινό θα τον φορούσα κάθε μέρα. Είναι πιο μικρός αυτός. Και ναι, και αυτός είναι μεγάλος φλόγος. Είναι πολύ ωραίος. Αστεράκι έχει εδώ. Το φόρεμα. Βγήκε το φιλί από εδώ. Από εδώ βγήκε. Εδώ έχει και αυτή την κοπέλα που θα τη χρωματίσω κάποια στιγμή. Εδώ είναι δύο άλλες κοπελίτσες. Εδώ μάλλον αυτή πίνει καφέ, τώρα δεν ξέρω. Εδώ είναι δύο κοπελίτσες, αυτή που κρατάει μια καρδούλα και αυτή που φοράει σκουλαρίκια. Και ένα καλάκι έχει. Συγγνώμη, είχα φαγωθεί.
Love σημαίνει σ' αγαπώ, τέτοιο. Τι όμορφη που είναι αυτή. Και το μονόκερο. Και αυτή εδώ είναι πολύ ωραία. Και αυτή εδώ, εμένα μου αρέσει αυτή πιο πολύ. Και αυτή μάλλον τώρα μια φωτογραφία από τον εαυτό της. Και αυτή η κοπελίτσα και τέλος. Τέλος. Εδώ έχω ένα blog. Δεν δείτε τι έχει. Κοιτάξτε, την έκανα ίδια. Ωραία είναι. Την έκανα με μολύβι, γιατί με το μολύβι μπορείς να σβήσεις, ενώ με το καρδόν δεν μπορείς. Και έκανα λάθη και μέχρι που την πέτυχα κάποια στιγμή. Την προλούσα. Ωραία. Και αυτά είναι από την Playmobil. Όλα αυτά εδώ που έχω. Μόνο τους ζωγράφισα. 2 ώρες μου πήρε να την κάνω, τώρα 2,5 δεν ξέρω. Το ρομποτάκι είναι αυτό, από την ταινία. Μπορεί και προχωράει, κοιτάξτε. Ναι. Και αυτός από την ταινία είναι. Να, ορίστε, τον έκανα όλο ίδιο. Ωραίος, Και αυτή ωραία είναι. Ωραία, Το έκανα ίδιο. Όσο μπόρεσα. Αυτός είναι ο πειρατής. Από την ταινία είναι και αυτός. Ένα λεπτάκι. Και αυτό τον έκανα πολύ ίδιο. Πώς σας φαίνεται ωραίος? Όπως μπόρεσα το έκανα. Αυτός εδώ είναι ο κακός. Ο κακός είναι που ήταν στην άγρια δύση της ταινίας Playmobil, στην σκηνή. Αυτός εδώ, δεν θυμάμαι ποιο είναι το όνομά του, δεν πειράζει. Ίδιον τον έκανα. Και αυτός είναι ο Ντέλ. Λοιπόν, και τώρα θα βάλω όλα τα Playmobil να ξαπλώσουν και να σας... Λοιπόν, μετράω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Μέχρι στιγμή 14 είναι. Δεν τους έχω και όλους, έχω όμως αυτούς εδώ και σιγά σιγά θα τους πάρω και αυτούς από τα φακελάκια που λέμε από την ταινία. Λοιπόν, αυτή η ταινία να σου πω είναι αγαπημένη μου. Όλοι αυτοί οι ήρωες από την ταινία Playmobil είναι. Τι κάνει τώρα. Ναι, είναι από την ταινία Playmobil. Συγγνώμη, κάνω αέρα. Από την ταινία Playmobil είναι που βλέπω και μου αρέσει πάρα πολύ. Να σου πω ότι την πρώτη φορά που την είδα ξετρελάθηκα και μετά ρωτούσα εντυπώσεις. Έλεγα πώς έγινε αυτό, πώς μπήκα στον κόσμο του Playmobil. Διάφορες ρωτούσα. Και μετά έγινε αγαπημένη μου και άρχισα να τη βλέπω. Και τώρα τη βλέπω πάρα πολλά χρόνια. Την είδα και χθες και προχθές.
Είχα να τη δω λίγο καιρό, αλλά την είδα. Και μου αρέσει πολύ, είναι πολύ ωραία. Να σου πω ότι αυτή έχει περιπέτεια, είναι αστεία, έχει πολύ γέλιο και είναι και πολύ συγκινητική στο τέλος. Άμα θέλετε μπορείτε να την ψάξετε να τη δείτε κι εσείς. Είμαι χαρούμενη που τους έχω όλους αυτούς εδώ, είναι πολύ ωραίοι. Μου αρέσει να παίζω Playmobil, αλλά πιο πολύ παίζω με τη μαμά μου, γιατί μου αρέσει. Αλλά ίσως κάποια φορά σε ένα βιντεάκι να σας δείξω ότι θα παίξω και μόνη μου Playmobil. Να κάνω έτσι μια ιστορία και να παίξω Playmobil και μόνη μου. Παράδειγμα λέω τώρα. Και σε ένα άλλο βιντεάκι θα σας δείξω πώς ζωγραφίζω. Λογικά αύριο ή μεθαύριο θα δω. Λοιπόν, τώρα θα σας μιλήσω για τις δραστηριότητες που δεν σας τις είπα. Εντάξει, ένα λεπτάκι να σας μαζέψω λίγο τα Playmobil και τα λέμε σε λιγάκι. Εντάξει, σας μάζεψα. Τώρα θα σας πω για τις δραστηριότητες μου. Λοιπόν, πηγαίνω 4 χρόνια ζωγραφική, πάω από μικρή και ζωγραφίζουμε και πολύ ωραία πράγματα. Και πηγαίνω και στη φιλαρμονική και εκεί μαθαίνω όργανο. Τίποτα μαθαίνω. Και αυτά. Και τώρα θα σας δείξω ένα blog της ζωγραφικής τι έχω ζωγραφίσει εκεί πέρα. Περιμένετε λίγο να φανεί. Λοιπόν, το σκυλάκι δεν φαίνεται, δεν πειράζει, αλλά εδώ πέρα είναι μια κοπέλα που κρατάει ένα σκυλάκι. Είναι πολύ ωραίο που το ζωγράφισα, τέλειο. Εδώ είναι άλλες κοπέλες που κάθονται μαζί. Μισό λεπτάκι λίγο. Ωραία. Εδώ είναι δύο σκύλες που κάνουν αγκαλίτσα. Εδώ είναι μια νεράδα που ζωγράφισα, που μυρίζει ένα λουλούδι. Επίσης τι καιρό έχετε εκεί, εμείς έχουμε ήλιο με συννεφιά. Και εδώ είναι μια άλλη νεράδα. Εδώ, αυτό το ζωγράφισα στο σπίτι μου, για ζωγραφική, με νεροπογιές. Μ' αρέσουν οι νεροπογιές. Αυτά λοιπόν. Ένα λεπτάκι λίγο να το βάλω στη θέση του και έρχομαι. Εντάξει, το έβαλα και αυτό στη θέση του. Λοιπόν, επίσης δεν είναι μόνο αυτή που έχω αγαπημένη, είναι και άλλες, αλλά για τις υπόλοιπες θα σας μιλήσω σε ένα άλλο βιντεάκι, θα σας πω. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να βάλετε like και να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλα τα καινούργια μου βίντεο που θα ανεβάζω. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βιντεάκι. Γεια σας!